πάνω στη σχολική βία. Η σχολική βία είναι ένα φαινόμενο το οποίο τα τελευταία χρόνια στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα λαμβάνει διαστάσεις. Και λαμβάνει συγκεκριμένες διαστάσεις με πάρα πολλούς τρόπους. Μπορεί να είναι μια παρενόχληση, μπορεί να είναι ακόμα και σωματική βία, λεκτική βία, βία μέσω του διαδικτύου. Αυτή η διαδικασία, αν προσπαθήσουμε να την ερμηνεύσουμε κοινωνιολογικά, θα διαπιστώσουμε ότι υπάρχει ερμηνεία. Τι λέει η κοινωνιολογική θεώρηση? Λέει ότι ξέρετε κάτι, υπάρχουν πολλά προβλήματα κοινωνικά, υπάρχει φτώχεια, υπάρχει αυτό που λέμε η βία της φτώχειας, η οποία περνάει στο εκπαιδευτικό σύστημα. Όταν οι γονείς είναι άνεργοι, όταν οι γονείς αγωνίζονται να βρουν τα προστοζήν. Όλα αυτά περνάνε στο παιδί, δημιουργούν μέσα μια διαδικασία κεκτημένης βίας, η οποία πρέπει να εκφραστεί. Κοιτάξτε, αυτή η ερμηνεία πάσχει. Και πάσχει γιατί, ακόμα και 10 χρόνια πίσω να πηγαίναμε, το εκπαιδευτικό σύστημα είχε φαινόμενα σχολικής βίας. Άρα, σίγουρα έχει ενταθεί η κατάσταση με την οικονομική κρίση. Θεωρώ ότι μερικές μέρες γιορτάσαμε την Παγκόσμια Μέρα κατά της σχολικής βίας. Σε όλα τα σχολεία έγιναν εκδηλώσεις, έγιναν θεατρικά, έγιναν δράσεις με το φιλότιμο των συναδέλφων, οι οποίοι κατέθεσαν την ψυχή τους. Μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν να κάνουν ένα εορταστικό κλίμα και να περάσουν κάποια μηνύματα. Δεν το απεμπολώ, δεν το ακυρώνω. Αλλά η ρίζα του προβλήματος είναι αλλού. Έγκυται αλλού. Έχουμε μία παιδεία και σχολική και οικογενειακή και κοινωνική, η οποία δεν εκριζώνει τα πάθη από τα παιδιά. Η οποία δεν στρέφει το νου και την καρδιά των παιδιών στο Χριστό. Όταν λοιπόν είναι εμπαθής η παιδεία, εμπαθής η τροφοδοσία, εμπαθής η διαδικασία των προσλαμβανωσών παραστάσεων που περνάνε στα παιδιά, μετά ερχόμαστε, θα έλεγα, ως κομιστές ιδεολογημάτων και εορτών, να πούμε τι στα παιδιά τους. Να μην βλέπεις αυτό, ή να είσαι θετικός, ή να έχεις φιλικά συναισθήματα. Μα αν δεν χτυπήσεις τη ρίζα του προβλήματος, που είναι τα πάθη που σιγά σιγά μπαίνουν στην ψυχή του παιδιού, αν δεν έχεις πνευματικό αγώνα, δεν έχεις πνευματική τροφοδοσία, χτυπάμε τα πάθη από την μικρή ηλικία. Είναι σαν να στουρφοκαμιλίζουμε και να παλεύουμε ουσιαστικά χωρίς όπλα. Άρα, η κοινωνιολογική προσέγγιση είναι αυτό που σας είπα. Είναι αυτό που. Γεια σας. Δεν μας περιμένατε. Όχι, μόλις ξεκίνησα. Τότε κάνετε ένα review. Ναι, αυτό. Καλημέρα σε όλους. Άρα, καλημέρα σας. Η σχολική βία, λοιπόν, η οποία η κοινωνιολογική προσέγγιση λέει αυτό που σας είπα. Ότι τα προβλήματα τα ευρύτερα περνάνε στο παιδί. Ναι, το δέχομαι. Δεν χτυπάμε τη ρίζα. Η ρίζα της σχολικής βίας είναι η καλλιέργεια των πνευματικών μεγεθών στην ψυχή του παιδιού. Αν το παιδί από μικρή ηλικία δεν το στρέψει προς το Θεό, δεν του μάθεις την άσκηση, την ασκητική πορεία της Εκκλησίας, δεν του μάθεις να προσέχεται, δεν θα μπορεί να αναγνωρίσει τι είναι καλό και κακό, δεν θα μπορεί να αναγνωρίσει πότε η καρδιά αρχίζει και παγώνει, δεν θα μπορεί να βλέπει τον διπλανό του, το διπλανό παιδάκι με αγάπη και όλα αυτά πάνε κύκλος. Άρα η διαδικασία έχει ως εξής: στροφή προς το Θεό. Κεντρική στροφή προς το Θεό. Λέει ο Ρίτσος, όποιος γλιτώνει από ένα δάκρυ, καλημέρα σας, περάστε. Όποιος γλιτώνει από ένα δάκρυ έναν άνθρωπο, υψώνει 1 μέτρο το βόη της ανθρωπότητας. Το ξαναλέω γιατί είναι βαθιά, ο Ρίτσος, βαθιά εκκλησιαστικός και πνευματικός ο λόγος του. Όποιος γλιτώνει από ένα δάκρυ έναν άνθρωπο, υψώνει 1 μέτρο το βόη της ανθρωπότητας. Για να γίνει αυτό, για να υψώσουμε αυτό το βόη που λέει, χρειάζεται χτύπημα στη ρίζα. Και η ρίζα του προβλήματος είναι να εντοπίζει το παιδί, να εντοπίζει τις έννοιες πάθη, πνευματικός αγώνας, στροφή προς το Θεό. Όλα τα υπόλοιπα, λυπάμαι που θα το πω, είναι ημίμετρα τα οποία δεν θα έχουν ούτε άμεσο ούτε έμεσο αποτέλεσμα. Και αυτό το βλέπουμε στο σχολείο. Επουλώνουμε την πληγή και η πληγή ξανανοίγει. Και έχουμε μετά κι άλλο bullying, κι άλλη σχολική βία. Γιατί? Γιατί αν το παιδί δεν μπορεί να γνωρίσει αυτά τα γνωρίσματα που λέμε, και δεν μπορεί και ο μεγάλος να στρέψει το νου του προς τα εκεί, το κλίμα το σχολικό, το κλίμα της τάξης, το κλίμα το εκπαιδευτικό, απλά κάνει, συγχωρέστε με για τον όρο, γιορτές, φιέστες, τα παιδιά. Έχω μιλήσει με πολλά παιδιά. Πολλών ηλικιών. Αυτό μου λένε. Αυτό ακριβώς μου λένε. Τι σου έμεινε από τη γιορτή? Έμεινε αυτό. Μετά, αμέσως που θα τα βγουν στο πλάβιο, θα
μπουν στη διαδικασία. Και θα λοξοκοιτάξουν και θα ζηλέψουν και το ξέρετε, τα πάθη λειτουργούν κυκλωτικά. Το ένα φέρνει το άλλο. Λοιπόν, η απάντηση είναι κεντρική. Η απάντηση είναι πνευματική. Στο τέλος. Είναι σήμερα 4 νότες. Η απάντηση είναι κεντρική και έχει στόχο την ψυχή του παιδιού. Αν αυτό το διακρίνουμε, στο εκπαιδευτικό μας σύστημα θα μπουν ενέσεις πνευματικές που θα μπορέσουμε να δούμε άμεσο και σε εύλογο χρονικό διάστημα τα αποτελέσματα.